Φως στα αίτια του τραγικού θανάτου του ζεύγου στον Ακάμα έδωσε η νενομισμένη νεκροτομή. Ο θάνατος και των δύο οφείλεται σε κρανιοεγκεφαλική κάκωση, συνεπία τροχαίου δυστυχήματος. Το ζεύγος έκανε χθες βουτιά θανάτου σε γκρεμό 30 μέτρων. Την ίδια ώρα, οι οικολόγοι μεσημερινή τους ανακοίνωση εκτοξεύουν πυρά κατά του κοινοτάρχη Νέου Χωρίου, ο οποίος σε χθεσινές του δηλώσεις έσπευσε να τους ρίξει ευθύνες, όπως οι ίδιοι λένε. Αν κάποιος αναζητεί ευθύνες για το τραγικό γεγονός, πρέπει να απευθυνθεί σε αυτούς που αντιδρούν στο κλείσιμο του επικίνδυνου αυτού παράνομου δρόμου. Εμείς καλούμε τον λαλίστατο κοινοτάρχη Νέου Χωρίου και κάθε άλλο αρμόδιο να συμφωνήσουν στο κλείσιμο του δρόμου μέχρι την ολοκλήρωση των σχεδίων της κυβέρνησης για την περιοχή. Η κοινότητα πάντως υποστηρίζει ότι αν δεν ληφθούν άμεσα μέτρα, θα έχουμε και άλλα θύματα στην περιοχή, αφού και στο παρελθόν είχαν συμβεί τροχαία θανατηφόρα δυστυχήματα. Για να γίνει το διαχειριστικών σχέδιων του ΑΚΑΜΑ και να γίνει πάρκον, πρέπει πρώτα απ' όλα να εγγραφούν οι δρόμοι. Οι δρόμοι αυτοί όλοι είναι παράνομοι, είναι μονοπάτια, είναι δύσβατοι. Δεν μπορεί να περάσει αυτοκίνητον. Έχω τονίσει επανελειμμένως την επικινδυνότητα του δρόμου, όχι εν οι οικολόγοι, εν οι φίλοι του ΑΚΑΜΑ, να μην γίνει διαπλάτηση. Τώρα να έρθουν οι οικολόγοι, οι φίλοι του ΑΚΑΜΑ, οι πράσινοι, οι κίτρινοι, να πάρουν τα πτώματα των δύο τουριστών να τα πάρουν στην πατρίδα τους. Να έρθουν να απολογηθούν. Σύμφωνα με την αστυνομία, νεκρή είναι ο Μορόζοφ Γιούρι, 58 ετών, και η Ελίνα Σιουγκιούευσκα, 48 ετών, από την Ρωσία.